αλλά την απελευθέρωση. Με το πνεύμα δεν αρνείστε την ύλη ή το σώμα. Δεν το χρειάζεται. Αλλά αρνείστε την ανάγκη και τη δουλεία, τη μοίρα και την ομοτέλεια, τη σκλαβιά και την υποτέλεια. Η γνώση λοιπόν της αλήθειας των όντων δεν αποτελεί κτήση κανενός και μάλιστα δεν αποτελεί κτήση των καθηγητών πανεπιστημίου και των λογίων με τα διδακτορικά κτλ. Όλοι αποτελούμε μετόχους της συμπαντικής γνώσης στο επίπεδο των δυνατοτήτων μας. Όλοι γνωρίζουμε πράγματα που πρέπει να διδάξουμε τους διπλανούς μας. Ο Γεωργός, τον αστροφυσικό, που θα πάω τώρα στην ταξί μου πάνω στη Ραψάνη, πρέπει να μου μάθει πως θα μαζεύω καρύδια. Γιατί εγώ δεν ήξερα και νόμιζα θα ανέβω στην καρύδια και δεν περίμενα να πέσω κάτω. Να μην επιτρέπεται σε κανέναν να κάνει τον εξυπνάκια. Επειδή έχει ένα τίτλο. Η σοφία δεν βρίσκεται πάντοτε στους τίτλους. Όπως μας λέει πάλι ο Μάριος Μπέξος, η κτητική γνώση μένει ανέραστη, αλλά η μετοχική γνώση γίνεται ερωτική πράξη. Η αλήθεια δεν είναι καρπός στεγνού λογισμικού των φυσικομαθηματικών επιστημών και στιγνού υπολογισμού κεφαλαιοκρατικών συμφερόντων, αλλά αποτελεί γέννημα θρέμα του ερωτικού λόγου. Μόνο στον έρωτα, εξηγεί ο Μάριος, ενώνεται η ζωή με τη σκέψη, η γνώση με την πράξη, η θεωρία με την εφαρμογή. Και μόνο σε ένα τέτοιο ορίζοντα σχεσιακού, υπερξιακού διαλόγου, συμβιωτικού και ερωτικού λόγου βρίσκει η ζωή το νόημά της, παίρνει ξανά πάλι σημασία και αποκτά όντως αξία. Και καλό αυτό θα να το ξέρουν όλοι οι επιστήμονες. Για να δούμε όμως ένα ερώτημα που θέτει η κοινωνία όλο και πιο επιτακτικά. Αυτό το ερώτημα είναι το είδος και η ποιότητα της σχέσης της επιστήμης και του επιστήμονα με τα ευρύτερα κοινωνικά προβλήματα. Μέχρι τώρα, σας το λέω με γνώση του λόγου μου, ότι αν δεν ασχολείσαι μονάχα με το στενό επιστημονικό σου αντικείμενο, αυτό είναι μείον για το βιογραφικό σου για να ανέλθεις στην επιστημονική σκάλα. Δεν νομιμοποιείται ο επιστήμονας στη συνείδηση κάποιον, αφού είναι επιστήμονας, να ασχολείται με οτιδήποτε άλλο. Εγώ δηλαδή έπρεπε να κάνω κουβάζα στη στιγμή αυτή μόνο και να μην σας μιλάω. Σύμφωνα με την άποψη κάποιων. Νομιμοποιείται λοιπόν ο επιστήμονας να προβληματίζεται και να εξετάζει τις επιδράσεις των επιστημονικών ανακαλύψεών του πάνω στην εξέλιξη των κοινωνικών ή θεολογικών ιδεών, ή πρέπει να ασχολείται μονοσήμαντα με το στενό πλαίσιο της επιστημονικής του εξειδίκευσης? Η προσωπική μας άποψη είναι απλή. Η επιστήμη, η κοινωνική δομή, η θεολογία, όλα μαζί συνιστούν ένα ενιαίο και αδιάσπαστο σύνολο μέσα στο οποίο κάθε συνιστόσα επηρεάζει και επηρεάζεται από τις δύο άλλες. Το αδιάσπαστο αυτό οικοδόμημα ονομάζεται πολιτισμός. Μια έννοια η οποία δεν πρέπει να συγχαίρεται όπως γίνεται σήμερα για λόγους σκοπιμότητας με την έννοια της καλλιτεχνικής δημιουργίας. Δεν έχει κανένα κράτος δυτικό ή ανατολικό Υπουργείο, λέει, πολιτισμού. Δεν είναι Υπουργείο Πολιτισμού. Υπουργείο Καλλιτεχνικής Δημιουργίας είναι. Ο πολιτισμός δεν μπορεί να έχει Υπουργείο. Ο πολιτισμός είναι κάθε στιγμή της ζωής μας. Είναι πώς συμπεριφέρομαι ο πατέρας στην οικογένεια, στο παιδί και στη γυναίκα του. Πώς συμπεριφέρεται στο σχολείο. Αν κυκλοφορεί έξω και φτύνει, βρίζει, μουτζώνει όταν οδηγεί. Κάνει οτιδήποτε τρέλες. Κάθε στιγμή της ζωής μας είναι πολιτισμός. Αποδεικνύεις τον πολιτισμό ή όχι. Δεν υπάρχει μόνο ένα Υπουργείο. Σε όλα τα Υπουργεία μέσα, οι εκδηλώσεις της κοινωνικότητας του ανθρώπου μέσα από όλα τα Υπουργεία στην οικονομία. Τι είναι πολιτισμός? Πολιτισμός είναι μόνο αυτά δισεκατομμύρια και άλλα πεθάνουν στον δρόμο. Και δεν με νοιάζει. Πώς καταλαβαίνετε, το Υπουργείο Πολιτισμού είναι απλώς για να ρίχνει στάχτη στα μάτια ότι έχουμε κάποιον και πολιτισμό. Το πολιτισμός δεν είναι η τέχνη μόνο. Μια συνιστόσα του πολιτισμού είναι η τέχνη. Ένα άλλο σημείο που θα πρέπει να διευκρινιστεί είναι ότι η επιστήμη ως πολιτισμικό συστατικό δεν συνδέεται άμεσα, αλλά έμεσα με την παραγωγή και τις καθημερινές ανθρώπινες αξίες. Το παιδί στο πανεπιστήμιο δεν το στέλνει για να βρει εύκολα και δουλειά με πολλά λεφτά. Αλλά να αποκτήσει την πνευματικότητα συν τις δεξιότητες τις επαγγελματικές. Συν είπα, όχι για αυτό το λόγο.
Θα μου πείτε, ποιος το καταλαβαίνει αυτό το πράγμα? Το Πολυτεχνείο. Το Πολυτεχνείο για άλλο λόγο. Άλλο λόγο ύπαρξης. Συγκεκριμένο. Επεξεργάζει την ύλη. Κάνει καλύτερη τη ζωή μας. Δεν θέλω σπίτι να κάτσω μέσα, δεν θέλω αυτοκίνητο. Δεν θέλω μια βιομηχανία, δεν θέλω ένα μηχάνημα, δεν θέλω κάτι. Εκεί μαθαίνει το παιδί να χειρίζεται την τέχνη. Έτσι λέει η δυτική κοινωνία. Η άποψη είναι διαφορετική και εκεί πέρα πρέπει να υπάρχει πνευματικότητα. Αλλά αυτό το αγνοεί. Αλλά σήμερα το Πολυτεχνείο έχει αυτή την έννοια. Δυστυχώς για το Πανεπιστήμιο. Και όταν με ρωτήσαν κάποτε, ξέρετε, κάτι στην Αθήνα έχω με το Πανεπιστήμιο και το Πολυτεχνείο. Και είναι όμορα και στο ενδιάμεσο είναι το νεκροταφείο της Κεσαριανής. Και όταν με ρωτάνε σε τι διαφέρει το Πανεπιστήμιο και το Πολυτεχνείο, λέω κατά μία νεκροταφείο. Σας φαίνεται περίεργο. Τα μαθηματικά παραδοσιακά που μαθαίνει και η φυσική ένας τεχνολόγος στο Πολυτεχνείο είναι τα πρακτικά πράγματα. Δεν καταλάβει ποτέ ούτε τι είναι διαστάσεις, τι είναι χώρος, ούτε μη ευκλείδες γεωμετρίες αυτά που λέμε, ούτε καμπύλες του χώρου, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Θα μου πείτε, να το καταλάβουμε εμείς σαν άνθρωποι. Εδώ δεν το καταλαβαίνει η Υπουργή Παιδείας. Και μας λένε, παραδοσιακά, ότι φυσική και μαθηματικά θα μπορούν να διδάξουν αυτοί που βγάλαν και μάθαν μαθηματικά στο Πολυτεχνείο. Μα αξιόλογοι άνθρωποι που βγάλαν το Πολυτεχνείο, αλλά δεν ξέρουν μαθηματικά. Ούτε φυσική. Αυτή που χρειάζεται για να κατακτήσει την πνευματικότητα. Η βαθιά κατανόηση των επιστημονικών γνώσεων οδηγεί κάποτε στην τεχνογνωσία και την τεχνολογία, οι οποίες μετασχηματίζουν μόνο ένα μέρος της γνώσης σε δράσεις κοινωνικής αναγκαιότητας ή καταστροφής. Με τον τρόπο αυτό, ο επιστήμονας, στο μέτρο που παράγει νέα επιστημονική γνώση, είτε το θέλει είτε όχι, αποτελεί παράγοντα πολιτισμικής διαμόρφωσης, επιδρώντας το μέτρο των δυνατοτήτων του, προσέξτε, θετικά ή αρνητικά, στην εξέλιξη τόσο της θεολογικής όσο και της κοινωνικής δομής. Έχοντας επίγνωση αυτής της αλήθειας, ο επιστήμονας δεν μπορεί να υπενήσεται και να επικαλείται την ουδετερότητα της επιστήμης μένοντας έξω από τη διαμόρφωση του εκάστοτε θεολογικού ή κοινωνικού γίγνεσθε. Η μη διατύπωση των απόψεών του πάνω σε θέματα που επηρεάζονται ή επηρεάζουν την επιστήμη εξυπηρετεί τις περισσότερες φορές μια καθαρά προσωπική του επιλογή με στόχο την ατομική του ανέλυξη μέσα στο πλαίσιο ενός αθρού συστήματος αξιών. Στα πλαίσια αυτής της κατάρρευσης, το ερώτημα, όπως αναφέρει ο Έντγκαρ Μόριν, είναι τι είναι η επιστήμη και ποια γεγονότα χαρακτηρίζονται ως επιστημονικά. Θα εκπλαγείτε με τον όρο που δίνει επίσημα ο δυτικός πολιτισμός και η δυτική επιστήμη σε αυτό το ερώτημα. Λέει η άποψη της αγγλοσαξονικής επιστημολογίας που εφαρμόζουμε μέχρι σήμερα και μας ταλαιπωρεί όλους όσους κάνουμε έρευνα, είναι ότι επιστημονικό είναι αυτό που αναγνωρίζεται ως τέτοιο από την πλειοψηφία των επιστημόνων. Ό,τι πολλοί θεωρούν επιστήμη, αυτό είναι επιστημονικό. Για να καταλάβετε το σαθρόν αυτής της άποψης, σας λέω το εξής. Ωραία, και όλοι οι επιστήμονες λέγανε ότι γίνει επίπεδη. Και υπήρχαν τρεις που λέγανε σφαιρική. Πρέπει να διονύσουμε πάντοτε ότι γίνει επίπεδη. Αφού οι πολλοί το λέγανε, χρειαστήκαν κάποιοι να καούνε, να θυσιαστούνε, για να μπορέσουν μετά από γενιές να ξεφοβηθούν κι άλλοι. Να αποκτήσουν την πνευματικότητα εκείνη που τους επιτρέπει να είναι ελεύθεροι και στο θάνατο. Άρα, όπως καταλαβαίνετε, αυτό σημαίνει κατά την αγγλοσαξονική επιστημολογία, κάνουμε μια κριτική. Η έννοια του τι είναι επιστημονικό είναι υποκειμενική και όχι αντικειμενική. Και ως εκ τούτου αλλάζει από εποχή σε εποχή. Στέλνουμε μια ερευνητική εργασία να μας δημοσιεύσουν, θέλει να έχει τρεις κριτές. Τρεις κριτές είναι τρεις άνθρωποι οι οποίοι πιστεύουν κάποια συγκεκριμένα πράγματα παλιά. Αν τους πεις κάτι καινούργιο θα στο κόψουν. Να σας φέρω μερικά χιλιάδες παραδείγματα ζωής. Άρα λοιπόν, στην εποχή μας εμφανίζονται και αρκετά περίεργα γεγονότα που έχουν σχέση με την εξέλιξη της επιστημονικής γνώσης. Πρώτον,
Ενώ η ποιότητα και ο όγκος της γνώσης αυξάνονται εντυπωσιακά, χαρακτηριστικό γνώρισμα της κοινωνίας μας είναι μια απίστευτη πρόοδος της άγνοιας και του σκοταδισμού. Κάθε πρωί βλέπουμε μελλοντολόγους, αστρολόγους, ταρό, να μου πούν την τύχη, πώς θα κερδίσω το λαχείο, σε μια εποχή που καθόμαστε όλοι εδώ εμείς οι χαζοί και μιλάμε για τετέσσερις διαστάσεις, για καπηλώσει την αιήνη, για ποια κοινωνία. Γιατί ερχόστε εδώ το πρωί, στα πρωινάδικα, κάντε ένα τηλέφωνο να σας τα πούν όλα, ρίχνοντας τις κάρτες ταρό. Ο άνθρωπος συλλέγει και αποθηκεύει στο μυαλό του μόνο πληροφορίες, όπως κάνει ένα άψυχο βιβλίο ή ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής. Όμως οι πληροφορίες από μόνες τους δεν συνιστούν αυτό που ονομάζουμε γνώση. Και το λέω πάντοτε, έχω αυτό το USB, το ξέρετε όλοι σας, το βάζω στον υπολογιστή και έχει άπειρες πληροφορίες. Έχει και πνευματικότητα, είναι επιστήμη, είναι επιστήμονας, μπορεί κάτι να κάνει, είναι απλώς συλλογή πληροφοριών. Η συλλογή των πληροφοριών είναι ένα βιβλίο. Ένα βιβλίο είναι άχρηστο χωρίς τον αναγνώστη, που θα επεξεργαστεί τις πληροφορίες και θα τις κάνει συνειρμούς. Δεύτερον, η πρόοδος των ευεργετικών για τον άνθρωπο όψεων της επιστημονικής γνώσης συνήθως συμβαδίζει με την πρόοδο των επιβλαβών και θανατηφόρων χαρακτηριστικών της. Ένα μεγάλο πρόβλημα όμως είναι ότι ενώ η επιστήμη γίνεται ολοένα και περισσότερο καθοριστικός παράγοντας άσκησης εξουσίας, όλο και περισσότεροι επιστήμονες επιλέγουν το δρόμο της ιδιώτευσης, με αποτέλεσμα μια αυξανόμενη κοινωνική αδυναμία των επιστημόνων να συμμετάσχουν στη διαμόρφωση και τον έλεγχο αυτών των εξουσιών. Η επιστημονική γνώση είναι κατακερματισμένη και καταξιώνεται τις περισσότερες φορές μόνο αν λειτουργεί αλληλένδετη με την πολιτική και την οικονομία. Με τον τρόπο αυτό πολλές φορές η πρόοδος των φυσικών επιστημών επηρεάζει αρνητικά τον άνθρωπο σε κοινωνικό και προσωπικό επίπεδο. Τελικά, και αυτό είναι το σημαντικό, η διαδικασία της κατακερματισμένης γνώσης, αν δεν προβληθούν αντιστάσεις από το εσωτερικό των ίδιων των επιστημών, τείνει να καταλήξει σε ένα ολοκληρωτικό μετασχηματισμό του νοήματος και της λειτουργίας της γνώσης. Η γνώση δεν δημιουργείται πια για να τη σκεφτούμε, να τη στοχαστούμε, να τη συζητήσουμε ως ανθρώπινες υπάρξεις, ώστε να αυξήσουμε την κατανόησή μας γύρω από τα φυσικά γεγονότα και να οργανώσουμε τη δράση μας για την περαιτέρω κατάκτησή της. Αλλά παράγεται για να αποθηκεύεται απλά σε τράπεζες δεδομένων και να τις χειρίζονται ανώνυμες δυνάμεις. Έχω γεμίσει το USB, τα βιβλία, δεν ξέρω ποιος τα χρησιμοποιεί, ούτε γιατί τα χρησιμοποιεί. Γιατί ο επιστήμονας, για έναν καλός επιστήμονας και να έχει πολλά προγράμματα, δεν πρέπει να ρωτάει τέτοια πράγματα, αρκεί που βρήκε κάτι καινούργιο. Πώς το καινούργιο θα χρησιμοποιηθεί, αυτό είναι μια ιστορία που δεν αφορά τον επιστήμονα. Μετά όλα τα προηγούμενα, μπορούμε να διατυπώσουμε την άποψη πρόκληση. Ο επιστήμονας, τη στιγμή της μεγάλης πολιτισμικής κρίσης που διανύουμε, όπως και σε άλλες αντίστοιχες περιόδους, πρέπει να τολμήσει να αποτελέσει τον ισχυρό βραχίωνα ξεπεράσματος της κρίσης, εκφραζόμενος ελεύθερα ασχέτως του κοινωνικού και επαγγελματικού κόσμου που πολλές φορές σας διαβεβαιώνω είναι αβάσταχτος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστήσουμε και εμείς τον φίλο μας τον Μάνο τον Δανέζη, ο οποίος του δίνουμε και μια κάρτα των μελών του συλλόγου μας, να την έχει, που είναι η γίδα της Γραμμικής Β' και είναι και το μέλος μας. Οπότε να ξέρετε ότι θα κοιτάζουμε κάθε χρόνο να το φέρνουμε, να μας κάνει μια τέτοια ομιλία, να είμαστε καλά. Αυτόν τον χρόνο όμως θα έχουμε σαν Μάνο Δανέζη σκέτος, χωρίς το καθηγητής για την περνοσύνταξη. Όσοι θα θέλουν κάποια ερώτηση να κάνουν, υπάρχει ένα μικρόφωνο νομίζω. Είχαμε πει, το έχετε. Ερώτηση. Ερώτηση. Να κάνω μια διευκρίνηση. Θα απαντάω εάν ξέρω και αν η ερώτηση δεν μας πάει σε κουβέντα που διχάζει. Συμφωνείτε?
Εδώ είμαστε για να συζητήσουμε τα πάντα που μας ενώνουν. Απλώς διευκρίνηση. Είναι ο κύριος Γιορτάκο. Είναι μια ερώτηση που έχει απασχολήσει χιλιάδες χρόνια τον άνθρωπο. Πιστεύετε ότι υπάρχει δημιουργός του σύμπαντος? Πρώτη ερώτηση. Δεύτερη ερώτηση. Επειδή οι πιο πολλοί φιλόσοφοι ξεκινήσαν από την Ελλάδα, αν έχει παίξει κάποιο ρόλο η τοποθεσία της χώρας μας στο κλίμα, στη μεγάλη διασταύρωση τροφών, διατροφής. Και θα φέρω ένα παράδειγμα, να μην πιάσω τους αρχαίους φιλόσοφους, τον πολύ καλό συνάδελφό σας, αστροφυσικό που είναι στην NASA, τον Καφάτο. Δηλαδή θέλω να πω ότι... Θα συναντηθούμε τον άλλο μήνα. Ναι. Αν έχει παίξει ρόλο η τοποθεσία της χώρας μας στην ανάπτυξη του μυαλού. Η πρώτη ερώτηση που πήρατε για το Θεό και τα λοιπά έχει δύο σκέλη. Παραλάβετε την ερώτηση, δεν άκουσα. Ναι, έχετε κάποιο, υπάρχει κάποιο μικρόφωνο, να δώσω εγώ το μικρόφωνο από εδώ. Ναι, αν υπάρχει δημιουργός του σύμπαντος, η πρώτη ερώτηση. Δεύτερη, αν έχει παίξει κάποιο ρόλο η μεγάλη διασταύρωση τροφών που υπάρχει στη χώρα μας, το κλίμα. Γιατί αν πάρουμε ιστορικά ότι ο ένας από τον άλλο είναι σοφός, οι Σουμέροι λόγω χάρη είχαν ένα πολιτισμό 1000 χρόνια πριν από εμάς. Όμως εμείς τους ξεπεράσαμε. Έχει παίξει ρόλο το κλίμα, η μεγάλη ποικιλία των τροφών. Η πρώτη ερώτηση σε δύο σκέλη. Ως Έλληνας, όχι περίεργος Έλληνας, Έλληνας του Καζαντζάκη, έτσι, να εξηγούμε. Ξέρω ότι οι προσοκρατικοί πρώτοι σε ολόκληρο τον κόσμο μίλησαν για έναν Θεό και είπαν το Θεό αυτό πρώτη αρχή. Δηλαδή θεώρησαν ότι όλα τα αίτια πρέπει να έχουν ένα αίτιο και θα πρέπει φιλοσοφικά να υπάρχει ένα πρώτο αίτιο που να μην χρειάζεται άλλο αίτιο. Είναι οι πρώτοι που το ονόμασαν Θεό. Ένας ήταν ο Θεός, η πρώτη αρχή για τους προσοκρατικούς, και αυτός ο Θεός δημιούργησε το Δία και όλα τα άλλα πράγματα που ήταν δημιουργήματα. Αλλά να μην ξανασυζητάμε για τους Έλληνες πολυθεϊστές. Δίδαξαν τον ένα Θεό, τον οποίο βέβαια αργότερα ο Αριστοτέλης πάλι με την ίδια λογική ονόμασε πρώτο κοινούν ακίνητον. Άρα, εάν είναι να μιλήσουμε ακριβώς για την φιλοσοφία αυτή των προσοκρατικών και του Αριστοτέλη, συμφωνώ απόλυτα. Ότι πρέπει να υπάρχει μια αρχή. Τώρα, για την έννοια του δημιουργού δεν θα σας απαντήσω γιατί είναι προσωπική υπόθεση. Ο Θεός είναι προσωπικό δεδομένο. Ο Θεός δεν αποδεικνύεται, βιώνεται. Άρα λοιπόν ο καθένας έχει το δικαίωμα να βιώνει σε προσωπικό επίπεδο ό,τι θέλει, την αθεία. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αλλά είναι προσωπική μου υπόθεση ο Θεός. Δεν είμαι απολογητής, ούτε αντιδρώνω. Είναι προσωπική μου υπόθεση. Δεν σας λέω, μπορεί να πιστεύω. Αλλά είναι προσωπική μου υπόθεση. Άρα λοιπόν, θα πρέπει να καταλάβουμε ότι μέσα σε ένα νέο πολιτισμό θα πρέπει να σεβόμαστε τα προσωπικά δεδομένα των ανθρώπων. Και ένα από τα προσωπικά δεδομένα των ανθρώπων είναι η πίστη του σε κάποιον δημιουργό ή η απιστία του σε κάποιον δημιουργό. Θα πω όμως και κάτι που με εκνευρίζει. Εγώ δεν κρύβομαι, ασχέτως σαν αντιδρώ πολύ σε αυτά που λέω. Εάν πω ότι είμαι μαρξιστής, μπορεί να είμαι, θα μου πει κανένας τίποτα? Θα με βρίσει? Θα μου πει ότι δεν μπορώ να είμαι επιστήμονας επειδή είμαι μαρξιστής? Όχι. Αν πω ότι είμαι βουδιστής, θα μου πει κανένας ότι δεν μπορώ να είμαι επιστήμονας επειδή είμαι βουδιστής? Και ότι αυτά δύο δεν πάνε? Όχι. Βουδιστές και τα λοιπά, Ινδουιστές έχουν πάρει Νομπέλ και τα λοιπά. Εντάξει. Γιατί όταν πω ότι είμαι χριστιανός, ότι εμένα ο ήρωάς μου είναι ο Χριστός? Γιατί ξεσηκώνεται η μισή Ελλάδα και μου λέει ότι εσύ είσαι μόνο επιστήμονας και πιστεύεις στις βλακίες και τα λοιπά? Είναι η ίδια βλακία που το να πιστεύω στο Μάρξ ή να πιστεύω στον Βούδα. Αν το πάρουμε έτσι. Είναι αυτό που είπα προηγουμένως, ότι εδώ θα συζητήσω πράγματα που μας ενώνουν και όχι που τα μάτια μας χωρίζουν.
Γιατί αν ανοίξω αυτή την κουβέντα εδώ και πω στο τρικάκι να πω τι πιστεύω εγώ, τι πιστεύεις εσύ και τι μας χωρίζει να πιστεύουμε διαφορετικά πράγματα, το ποιος δημιούργησε το σύμπαν. Δεν μπορούμε να λύσουμε το πρόβλημα όταν πεθαίνουν τα παιδάκια δίπλα μας. Το πρόβλημα του πρώτου δημιουργού μας ταλάνισε. Να μαλώσουμε και να σκοτωθούμε. Άρα σε αυτό το επίπεδο δεν θα απαντήσω. Στο δεύτερο απαντάω δεν ξέρω. Γιατί δεν είναι της ειδικότητάς μου. Έχω απόψεις. Γιατί και εγώ διαβάζω βιβλία, πράγματα, δεν είμαι ειδικός όμως. Δηλαδή, αν είναι κάποιοι ειδικοί εδώ πέρα και μιλάω για αυτό το θέμα που με ρωτήσατε το δεύτερο, θα μου πούνε δάσκαλε, αυτό είναι offside. Δεν ξέρεις. Γιατί συμβαίνει εκείνο και εκείνο. Αλλά λοιπόν, εδώ είμαι μαθητής και ακούω. Αν υπάρχει κάποιος που ξέρει αυτά τα πράγματα σε κάποια άλλη ομιλία, να πει να έρθει και εγώ να ακούσω. Αλλά στο δεύτερο δεν μπορώ να σας. Έχω κάποιες απόψεις. Δεν ξέρω αν είναι αληθινές, αν είναι. Και δεν θέλω να παρασύρω κανένα λέγοντας προσωπικές απόψεις που δεν μπορώ να αποδείξω. Αλλά είναι προσωπικές μόνο απόψεις. Και δεν θα θέλατε κι εσείς οι ίδιοι να σας πω κάτι που αύριο θα βγει ότι δεν είναι αληθινό. Άρα, να συνηθίσουμε και εμείς οι επιστήμονες να λέμε δεν ξέρω. Να κάνουμε. Δεν τα ξέρουμε όλα. Εγώ ευχαριστώ που είστε εδώ. Που είσαστε ο φορέας του λόγου που μας ενώνει και αυτό είναι υπέροχο. Δεν είμαι ο φορέας του λόγου. Είμαι το μεγάφωνο φορέας. Γεγονότων. Άλλο. Δεν θα πω σε αυτό το θέμα. Είμαι το μεγάφωνο όμως. Μεγάφωνο εγώ εννοούσα... Άλλος μιλάει και άλλο το μικρόφωνο, έτσι. Πάντως είναι υπέροχο που μέσα από εσάς ενωνόμαστε όλοι. Είναι υπέροχο που κάνουμε καλή παρέα. Στην Πολυτεχνική Σχολή στη Θεσσαλονίκη, κάποια στιγμή είπατε πολύ γρήγορα ότι ο άνθρωπος δεν είναι μόνο ωραίος, αλλά το είπατε με έμφαση. Επιτρέψτε μου να κάνω μια ερώτηση. Αν η συνειδητότητά σας πέσει κάπου εδώ μέσα, και βλέπω και ότι είναι πάρα πολύ, έχετε τη βεβαιότητα ότι αυτόν που διακρίνατε, ότι αυτός είναι. Δεν έχω τις ιδιότητες. Θα μου πείτε λοιπόν, αν έχει την καλοσύνη, τι εννοείται αυτός είναι, πέρα από τις πληροφορίες που σας δίνει οι αισθήσεις, που όπως λέτε είναι ψευδείς και συμφωνώ μαζί σας. Επειδή συνηθίζω να τα λέω δασκαλίστικα, συγχωρήστε με. Το είπα καθαρά. Προσέξτε. Είπα ότι μέσα στο σύμπαν κάθε μορφή και σχήμα, οτιδήποτε αντιλαμβανόμαστε, είναι η εικόνα μόνο παραμορφωτική μιας άλλης πραγματικότητας πολύ μεγαλύτερης που απεικονίζεται πάνω στο χώρο Μικόφσκι κτλ. Τι σας λέει αυτό? Έχουμε εμποτιστεί όλοι με την δυτική φιλοσοφία που μας λέει ύλη, να σας πω ύλη είναι αυτό το τραπέζι, θα πείτε ναι. Ναι. Ο άνθρωπος, αφήστε το πνεύμα και την ψυχή, θα το συζητήσουμε ίσως κάποια στιγμή, είναι και ύλη. Εσείς που σας βλέπω, ούτε την ψυχή σας βλέπω, ούτε το πνεύμα σας βλέπω. Βλέπω το υλικό σας υπόστρωμα. Εσείς δεν είστε μία μορφή και ένα σχήμα του σύμπαντος. Άρα είσαστε η απεικόνηση κάποιου γεγονότος πολύ μεγαλύτερου. Γιατί εμείς είμαστε Έλληνες. Δεν συμφωνώ με την δυτική φιλοσοφία η οποία λέει τα δικά της, αλλά με τη σύγχρονη φυσική. Άρα κάθε γεγονός, άρα και εμείς σαν άνθρωποι, αποτελούμε εικόνες. Άρα έχουμε το πραγματικόν, το αόρατον, το άδειλον κτλ. Που είναι πολύ μεγαλύτερο, πιο σε ιδιότητες κτλ. Και έχω και τη μορφή σας. Άρα, τι είπα, ο άνθρωπος δεν είναι μόνο ωραίος. Το ξέρετε και προηγούμενος, δεν είναι ωραίος. Το ωραίος είναι η εικόνα του. Μια ψεύτικη εικόνα. Όταν τους δίνω όλα τα επιστημονικά παραδείγματα γύρω από αυτό, πειραματικά, ξέρετε τι μου απαντάνε? Τι λες ρε δάσκαλε, τώρα μου κάνεις θεολογία, αυτά τα λένε θεολογίες. Θεολογία, τι με νοιάζει εμένα. Αυτά λέει όποιος θέλει. Τα λένε οι Ινδοί, τα λένε οι Ορθόδοξοι, τα λένε οι Καθολικοί, όποιος θέλει. Εγώ δεν μπαίνω σε τέτοια λογική. Άρα έχω απαντήσει ήδη.
Αλλά πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι και εμείς είμαστε εικόνες, γιατί και εμείς είμαστε ύλη. Αυτό που βλέπουμε. Λέει ο Παρμενίδης ξεκάθαρα. Δεν το λέει μόνο ο Παρμενίδης, το λένε και πολλοί άλλοι. Το λέει ο Δημόκριτος, το λέει ο Λεύτυπος, το λέει ο Ηράκλειτος, το λένε. Αλλά για να ακουστεί και εδώ, ήθελα να ρωτήσω το εξής. Μήπως είναι πάρα πολύ εγωιστικό για τον ανθρώπινο γένος να νομίζει ότι το φαινόμενο της ζωής και της πνευματικότητας, του πολιτισμού, εν πάση περιπτώσει, υπάρχει μόνο σε αυτό το πλανήτη. Όταν έχουμε μπροστά μας ένα αστρικό αχυρώνα απέραντο, και γιατί τάχα μόνο το φαινόμενο της ζωής να έχει υπάρξει μόνο εδώ. Ο μεγάλος Νεύτωνας το είπε αυτό. Ναι, γιατί. Αυτό το γιατί θέλω μια απάντηση. Πρώτον, και τελευταίο μάλλον, δηλαδή και δεύτερον, δεν υπάρχει κανένας επιστήμονας σήμερα, κανένας, λέω, ο οποίος να πιστεύει ότι είμαστε μόνοι στο σύμπαν. Δηλαδή, η απιθανότητα είναι να είμαστε μόνοι. Προσέξτε όμως αυτό. Το ότι σε πιθανότητα πλέον όλοι οι επιστήμονες πιστεύουν ότι σε ένα χανές σύμπαν δεν μπορεί να είμαστε μόνοι, αυτό δεν σημαίνει ότι καλώς ήρθατε UFO. Να εξηγούμεθα. Δηλαδή, όταν παίρνουμε αυτό που λένε οι επιστήμονες για να το κάνουμε εμπόριο, δεν μου αρέσει. Είπαμε, είναι απίθανο. Αλλά τι να κάνουμε που δεν τους έχουμε βρει ή δεν μας βρήκανε. Δηλαδή, δεν μπορώ να καταλάβω, μου τα γράφουν εκεί στο ίντερνετ, μου ρίχνουν εκεί, ότι μας έχει πληρώσει όλους η KGB ή η CIA για να κρύψουν τις πληροφορίες των εξωγήινων. Και λέω, ρε παιδιά, μα πληρώνουν κάποιοι, δεν μου το λέτε και εμένα, γιατί τελειώσε σύνταξη και επί 2 χρόνια δεν παίρνω μισή σύνταξη. Δεν μου τη δώσει μόνο. Να βγάζω κι εγώ τίποτα, να κρύψω κι εγώ τίποτα. Είναι αστιότητες αυτά. Και αυτοί οι περίεργοι εξωγήινοι βλέπουν αγρότες, κτηνοτρόφους, παντοπόλες, περίεργους. Έναν αστρονόμο, ρε παιδιά, να έχουν συναντήσει και αυτοί σαρώνουν όλο τον ουρανό επί 24 ώρες με τα τελειότερα όργανα. Οι όλοι πράκτορες είμαστε, ρε παιδιά. Και εκτός αυτού του πράγματος, να το λέτε όλοι ότι όταν με UFO ή άτια στα ελληνικά, μιλάμε για αγνώστου ταυτότητας υπτάμενα αντικείμενα και όχι εξωγήινους. Λοιπόν, εγώ έχω στην κατοχή μου, δεν είναι τίποτα, το βρήκα εγώ από το ίντερνετ, ολόκληρο το βιβλίο κτλ. Έχω τουλάχιστον 50-60 διαστημόπλια τα μηχανολογικά σχέδια, τα οποία έχουν ήδη πετάξει. Και ανήκαν στους Ρώσους, στους Αμερικάνους για κατασκοπευτικούς λόγους. Σας προκαλώ όλους, ανοίξτε το ίντερνετ, χτυπήστε EKIP 5. Να δείτε το διαστημόπλιο, υπτάμενο δίσκο, τεράστιος δίσκος, ο οποίος έκανε όλα αυτά τα περίεργα πράγματα κατακόρφα, πήγαινε έτσι, όπως περιγράφουν κάποιοι αγρότες κτηνοτρόφοι στα βουνά της Νότιας Αμερικής, που πουλήθηκε από τους Σοβιετικούς τότε, μετά την κατέρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, για $10 εκατομμύρια στους Αμερικανούς. Αυτό τι γινόταν, φορτωνόταν επάνω σε. Διαβάστε, ναι, υπάρχουν φωτογραφίες, υπάρχουν όλα, υπάρχουν και αυτά που σας λέω. Δεν είναι τίποτα σπουδαία σε μυστικά έγγραφα να τα βρείτε. Ψάχτε. Λοιπόν, αυτό το φορτώνανε πάνω σε φορτηγά καράβια, το κρύβανε, το βράδυ σκονόταν και έκανε κατασκοπία. Το αγοράσαν Αμερικάνοι. Δεν σας λέω, αν